Εγγραφή. Go! Go! Γρήγορα όμως, ναι. Και πάω. Μια χαρά φαίνεσαι, παιδί μου. Μετράει, δηλαδή τι κάνει. Πες την ιστορία σου, τι καταγράφει. Είμαστε στο τρίτο βίντεο αυτή τη στιγμή. Θα το αναφέρω και στα αρχίδια μου κιόλας. Και πώς αισθάνεσαι. Τίποτα, ήθελα να πω για το βιογραφικό μου. Α, συνέχισε, παιδί μου. Πάω στη Φουνάη. Άντε ρε μαλάκα, στη Φουνάη. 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 Βροχίδι Σαββίδης, κάπως έτσι το είναι. Βροχίδι, είναι σκοφληφόρο. Δεν κάνουμε διαφήμιση αυτή τη στιγμή, παιδί μου. Παρακάτω. Σαββίδης, Όμικρον έψιλον. Νονάνα Σαββίδης. Ναι. Για πες. Πάω για συνέντευξη. Λέει ο Σαντίδης τον κύριο Σογόλη, θα περιμένω, το λέω γρήγορα γιατί πριν το έλεγα μια ώρα και έτσι. Πάω στο Σαντίδη, πάει και ωραίος, αχρωμένος και όλος για τη δουλειά να την κάνει. Σανσίδης. Σαντίδη. Έτσι. Του λέει εντάξει τελειώσαμε και ήταν δίπλα ένας τύπος. Και είχε μπροστά την οθόνη από το λάπτοπ και δεν φαινόταν, αυτός δίπλα και απλά μιλούσαμε και αυτός έπαιζε. Και λέει, εντάξει, τελειώσαμε, ήσουν στο γλου, δεν ξέρω, κυρίες στο γλου, δεν ξέρω αν θέλει να προσθέσετε κάτι. Λέει, ναι, σκόνη, ξέρω, βλέπετε εδώ αυτό. Άντε ρε μαλάκα. Μαλάκα τρισιάζω. Λέει, ικανότητα εργασίας σε καταστάσεις υποπίεσης. Άντε ρε μαλάκα. Βρε, ούσογλου. Ούσογλου. Λέει, τι σημαίνει αυτό. Τι σημαίνει αυτό ρε μαλάκα. Ω, απέσεις! Όχι ρε μαλάκα! Έπεσε ρε μαλάκα! Όχι ρε μαλάκα! Όχι ρε μαλάκα! Όχι! Όχο! Απέσεις ρε μαλάκα! Απέσεις ρε μαλάκα!